Μάθημα 1. Σας αρέσει να πηγαίνετε σε σχολικές εκδηλώσεις όπως χορούς και χορό? Γεια σου, Άννα. Σας αρέσει να πηγαίνετε σε σχολικές εκδηλώσεις όπως χορούς και χορό? Ναι, ανυπομονώ για σχολικές εκδηλώσεις όπως χορούς και χορό. Είναι διασκεδαστικές και αξέχαστες εμπειρίες. Αυτό είναι υπέροχο. Ποια είναι η δραστηριότητα του Σαββατοκύριακου σας με φίλους? Η παρέα στο πάρκο ή η μετάβαση στις ταινίες είναι μερικές από τις αγαπημένες μας δραστηριότητες του Σαββατοκύριακου μαζί. Το να περνάς χρόνο στο πάρκο ή να παρακολουθείς ταινίες ακούγεται πολύ διασκεδαστικό. Οποιασδήποτε άλλες δραστηριότητες σας αρέσουν? Μας αρέσει επίσης να πηγαίνουμε σε καφετέριες, να δοκιμάζουμε νέα εστιατόρια ή να έχουμε βραδιές παιχνιδιών στο σπίτι κάποιου. Η εξερεύνηση καφετέριων, εστιατορίων και οι βραδιές παιχνιδιών είναι εξαιρετικοί τρόποι για να συνδεθείτε με φίλους. Κάποιες αξέχαστες στιγμές από τις δραστηριότητες του Σαββατοκύριακου. Υπήρξαν πολλές στιγμές γεμάτες γέλιο, από αστείες σκηνές ταινιών έως ξεκαρδιστικούς βραδινούς διαγωνισμούς παιχνιδιών. Οι στιγμές γεμάτες γέλιο κάνουν τις αναμνήσεις ακόμα πιο ξεχωριστές. Έχετε σχέδια για το Σαββατοκύριακο με τους φίλους σας? Σχεδιάζουμε ένα πικνίκ στην παραλία και ίσως έναν φιλικό αθλητικό αγώνα. Μας αρέσει να είμαστε ενεργοί σε εξωτερικούς χώρους. Ένα πικνίκ στην παραλία και ένας αθλητικός αγώνας ακούγονται σαν φανταστικά σχέδια. Οποιασδήποτε τελευταίες σκέψεις για δραστηριότητες του Σαββατοκύριακου με φίλους? Το να περνάς ποιοτικό χρόνο με φίλους είναι σημαντικό για την οικοδόμηση ισχυρών σχέσεων και τη δημιουργία μόνιμων αναμνήσεων. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ευχαριστώ που μοιραστήκατε, Άννα. Απολαύστε τις επερχόμενες δραστηριότητες Σαββατοκύριακου με φίλους. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Το εκτιμώ. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Μάθημα 2. Ποια είναι η δραστηριότητα του Σαββατοκύριακου σας με φίλους? Γεια σου, Άννα. Συχνά πηγαίνουμε στο πάρκο και παίζουμε μπάσκετ τα Σαββατοκύριακα. Ποια είναι η δραστηριότητα του Σαββατοκύριακου σας με φίλους? Η εξερεύνηση των μονοπατιών της φύσης και η πεζοπορία είναι οι αγαπημένες μας δραστηριότητες Σαββατοκύρι. Μας αρέσει να είμαστε σε εξωτερικούς χώρους και να παραμένουμε δραστήριοι. Η εξερεύνηση των μονοπατιών της φύσης και η πεζοπορία ακούγονται πολύ διασκεδαστικά. Υπάρχουν συγκεκριμένα μονοπάτια ή πάρκα που θέλετε να επισκεφθείτε? Έχουμε μερικά αγαπημένα μονοπάτια κοντά, όπως αυτά στο τοπικό φυσικό καταφύγιο και στο πάρκο στην πλαγιά του βουνού. Τοπικά φυσικά καταφύγια και πάρκα στην πλαγιά του βουνού προσφέρουν όμορφες ευκαιρίες πεζοπορίας. Κάποιες αξέχαστες στιγμές από τις περιπέτειες πεζοπορίας σας. Είχαμε εκπληκτική θέα από τις κορυφές των βουνών, συναντήσαμε άγρια ζωή και ανακαλύψαμε κρυμμένους καταράκτες κατά τη διάρκεια των πεζοποριών μας. Η εκπληκτική θέα, οι συναντήσεις άγριας ζωής και οι κρυμμένοι καταράκτες κάνουν την πεζοπορία ακόμα πιο συναρπαστική. Οποιαδήποτε επερχόμενα σχέδια πεζοπορίας? Σχεδιάζουμε να αντιμετωπίσουμε ένα πιο δύσκολο μονοπάτι το επόμενο Σαββατοκύριακο. Είναι γνωστό για την εκπληκτική θέα και το τραχή έδαφος. Η αντιμετώπιση ενός προκλητικού μονοπατιού ακούγεται σαν περιπέτεια. Οποιασδήποτε τελευταίες σκέψεις για τις δραστηριότητες του Σαββατοκύριακου στη φύση? Το να είσαι στη φύση παρέχει μια αναζωογονητική απόδραση από τις καθημερινές ρουτίνες και μας επιτρέπει να εκτιμήσουμε την ομορφιά του εξωτερικού χώρου. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ευχαριστώ που μοιραστήκατε, Άννα. Απολαύστε την επερχόμενη περιπέτεια πεζοπορίας με φίλους. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Το εκτιμώ. Να έχετε μια φανταστική μέρα. Μάθημα 3. Πόσο συχνά επισκέπτεστε τους παππούδες σας? Γεια σου, Άννα. Επισκέπτομαι τους παππούδες μου 1 ή 2 φορές το μήνα. Πόσο συχνά επισκέπτεστε τους παππούδες σας? Προσπαθώ να επισκέπτομαι τους παππούδες μου κάθε δεύτερη εβδομάδα. Μου αρέσει να περνάω χρόνο μαζί τους και να ακούω τις ιστορίες τους. Αυτό είναι ωραίο. Οι τακτικές επισκέψεις βοηθούν στη διατήρηση μιας ισχυρής σύνδεσης. Κάποιες συγκεκριμένες δραστηριότητες κάνετε όταν επισκέπτεστε τους παππούδες σας?
Συχνά τρώμε μαζί, παίζουμε επιτραπέζια παιχνίδια ή κάνουμε βόλτες στη γειτονιά. Είναι ποιοτικός χρόνος με την οικογένεια. Τα γεύματα, τα επιτραπέζια παιχνίδια και οι βόλτες ακούγονται σαν υπέροχες δραστηριότητες σύνδεσης. Κάποιες αξέχαστες στιγμές που είχατε με τους παππούδες σας. Είχαμε ειλικρινείς συνομιλίες, μοιραστήκαμε γέλιο και δημιουργήσαμε όμορφες αναμνήσεις κατά τη διάρκεια των επισκέψεών μας. Οι εγκάρδιες συνομιλίες και το γέλιο κάνουν τις επισκέψεις ξεχωριστές. Οποιεσδήποτε προκλήσεις στον προγραμματισμό επισκέψεων ή στο να περάσετε χρόνο με τους παππούδες σας. Μερικές φορές τα αντικρουόμενα χρονοδιαγράμματα ή η απόσταση μπορεί να το κάνουν δύσκολο, αλλά προσπαθούμε να βρούμε χρόνο ο ένας για τον άλλον. Η έβρεση χρόνου παρά τις προκλήσεις δείχνει τη σημασία της σχέσης. Οποιεσδήποτε τελευταίες σκέψεις για την επίσκεψη στους παππούδες. Η επίσκεψη στους παππούδες είναι ένας τρόπος να δείξουμε αγάπη, σεβασμό και εκτίμηση για τη σοφία και την αγάπη που μοιράζονται μαζί μας. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ευχαριστώ που μοιραστήκατε, Άννα. Απολαύστε την επόμενη επίσκεψή σας με τους παππούδες σας. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Το εκτιμώ. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Μάθημα 4. Έχετε κατοικίδια ζώα στο σπίτι. Γεια σου, Άννα. Ναι, έχω μια γάτα που ονομάζεται Γίσκαρς. Έχετε κατοικίδια ζώα στο σπίτι. Όχι, δεν έχω κατοικίδια στο σπίτι. Πάντα ήθελα ένα σκυλί, όμως. Τα σκυλιά είναι υπέροχοι σύντροφοι. Κάποιος συγκεκριμένος λόγος για τον οποίο δεν έχετε πάρει ακόμα ένα. Ζω σε ένα διαμέρισμα που δεν επιτρέπει κατοικίδια ζώα, οπότε δεν είναι εφικτό αυτή τη στιγμή. Αχ, καταλαβαίνω. Οι κανόνες διαμερισμάτων μπορούν να περιορίσουν την ιδιοκτησία κατοικίδιων ζώων. Καμιά αξέχαστη στιγμή με τη γάτα σου, Whiskers. Τα Whiskers λατρεύουν να καμπυλώνονται στην αγκαλιά μου ενώ διαβάζω ή παρακολουθώ τηλεόραση. Είναι μια ζεστή και χαλαρωτική στιγμή μαζί. Αυτό ακούγεται αξιολάτρευτο. Οι γάτες μπορεί να είναι πολύ στοργικές. Οποιεσδήποτε προκλήσεις αντιμετωπίζετε στη φροντίδα των Whiskers. Η παρακολούθηση της τακτικής περιποίησης και η παροχή επαρκούς χρόνου παιχνιδιού και διέγερσης είναι σημαντικές προκλήσεις που πρέπει να αντιμετωπιστούν. Η τακτική περιποίηση και ο χρόνος παιχνιδιού είναι απαραίτητες για μια ευτυχισμένη και υγιή γάτα. Οποιεσδήποτε τελευταίες σκέψεις για την κατοχή κατοικίδιων ζώων. Τα κατοικίδια φέρνουν χαρά, συντροφιά και ευθύνη στη ζωή μας. Μπορούν να είναι υπέροχες προσθήκες σε οποιαδήποτε οικογένεια. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ευχαριστώ που μοιραστήκατε, Άννα. Απολαύστε το χρόνο σας με το Whiskers. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Το εκτιμώ. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Μάθημα 5. Είστε λάτρεις των υπαίθριων δραστηριοτήτων. Γεια σου, Άννα. Ναι, μου αρέσει η πεζοπορία και η ποδηλασία τα Σαββατοκύριακα. Είστε λάτρεις των υπαίθριων δραστηριοτήτων? Απολύτως. Μου αρέσει να είμαι σε εξωτερικούς χώρους και να εξερευνώ τη φύση. Είναι αναζωογονητικό και αναζωογονητικό. Αυτό είναι υπέροχο. Προτείνετε συγκεκριμένα μονοπάτια πεζοπορίας ή ποδηλατικές διαδρομές? Υπάρχει ένα γραφικό μονοπάτι δίπλα στο ποτάμι και ένα μονοπάτι ποδηλασίας μέσα από το κοντινό δάσος. Είναι και οι δύο όμορφες και ευχάριστες. Τα γραφικά μονοπάτια δίπλα στο ποτάμι και τα μονοπάτια ποδηλασίας στο δάσος ακούγονται καταπληκτικά. Κάποιες αξέχαστες στιγμές από τις υπαίθριες περιπέτειες σας. Έχω δει εκπληκτικά ηλιοβασιλέματα από βουνοκορφές ενώ έκανα πεζοπορίες και έκανα συναρπαστικές βόλτες με ποδήλατο σε δύσκολα εδάφη. Η παρακολούθηση ηλιοβασιλέματος και η εμπειρία συναρπαστικών βόλτων κάνουν τις υπαίθριες περιπέτειες αξέχαστες. Οποιαδήποτε επερχόμενα σχέδια πεζοπορίας ή ποδηλασίας? Σκοπεύω να περπατήσω σε ένα νέο μονοπάτι το επόμενο Σαββατοκύριακο και να εξερευνήσω μια διαφορετική διαδρομή ποδηλασίας. Μου αρέσει να δοκιμάζω νέα μονοπάτια. Η δοκιμή νέων μονοπατιών και διαδρομών διατηρεί τον ενθουσιασμό ζωντανό.
Οποιασδήποτε τελευταίες σκέψεις για υπαίθριες δραστηριότητες? Οι υπαίθριες δραστηριότητες παρέχουν την ευκαιρία να συνδεθείτε με τη φύση, να παραμείνετε δραστήριοι και να εκτιμήσετε την ομορφιά του κόσμου γύρω μας. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ευχαριστώ που μοιραστήκατε, Άννα. Απολαύστε τις επερχόμενες εξωτερικές περιπέτειες σας. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Το εκτιμώ. Να έχετε μια φανταστική μέρα. Μάθημα 6. Θα μπορούσατε να είστε έτοιμοι για τη συνάντηση έως τις 9 π.Μ. Θα μπορούσατε να είστε έτοιμοι για τη συνάντηση στις 9 το πρωί? Ναι, θα μπορούσα να προετοιμαστώ εγκαίρως. Τι πρέπει να συζητήσουμε στη συνάντηση? Θα εξετάσουμε τις ενημερώσεις του έργου και θα συζητήσουμε τις επερχόμενες προθεσμίες. Κάποια συγκεκριμένα σημεία που θα θέλατε να καλύψετε? Θέλω να μοιραστώ την πρόοδο στην εκστρατεία marketing. Τι λες για σένα? Θα παρέχω ενημερώσεις σχετικά με τις οικονομικές προβλέψεις και τον προϋπολογισμό. Υπάρχει κάποιο υλικό που πρέπει να φέρω? Φέρτε την τελευταία αναφορά πωλήσεων και τυχόν σχετικά έγγραφα. Πρέπει να έχουμε μια παρουσίαση έτοιμη. Ναι, ας προετοιμάσουμε μια σύντομη παρουσίαση για να συνοψίσουμε τα βασικά σημεία. Οποιαδήποτε συγκεκριμένη μορφή διαφάνειας προτιμάτε? Μια συνοπτική και οπτικά ελκυστική παρουσίαση θα ήταν ιδανική. Ας το διατηρήσουμε ενημερωτικό αλλά ελκυστικό. Πρέπει να διαθέσουμε χρόνο για ερωτήσεις και συζητήσεις. Απολύτως. Πρέπει να αφήσουμε χρόνο σε όλους να κάνουν ερωτήσεις και να μοιραστούν τις γνώσεις τους. Πόσο καιρό πρέπει να διαρκέσει η συνάντηση? Ας στοχεύσουμε σε μια συνάντηση 1 ώρας για να διασφαλίσουμε ότι θα καλύψουμε τα πάντα χωρίς βιασύνη. Υπάρχει κάτι άλλο που πρέπει να προετοιμάσουμε? Θα πρέπει να έχουμε μια σαφή ημερήσια διάταξη και να τη διανύμουμε στους συμμετέχοντες εκ των προτέρων. Οποιασδήποτε τελευταίες σκέψεις για τη συνάντηση? Ας διασφαλίσουμε ότι όλοι είναι καλά προετοιμασμένοι και ενθαρρύνουμε την ενεργό συμμετοχή. Ορίστε για μια παραγωγική συνάντηση. Μάθημα 7. Θα μπορούσαμε να ασκηθούμε για 30 λεπτά σήμερα. Μπορούμε να ασκηθούμε για 30 λεπτά σήμερα. Ναι, θα μπορούσαμε να χωρέσουμε σε μια γρήγορη προπόνηση. Τι είδους άσκηση έχετε στο μυαλό σας? Τι θα λέγατε για έναν γρήγορο περίπατο ή τζόκινγκ γύρω από τη γειτονιά? Είναι μια καλή επιλογή για καρδίο. Είσαι έτοιμος για αυτό? Αυτό ακούγεται τέλειο. Μου αρέσει το περπάτημα ή το τζόκινγκ. Τι ώρα πρέπει να πάμε? Ας πάμε το βράδυ, γύρω στις 6 μετά μεσημβρίαν. Είναι μια ωραία στιγμή για να είσαι έξω. Είναι βολικό για σένα. Η 6 μετά μεσημβρίαν δουλεύει για μένα. Θα φροντίσω να φορέσω άνετα ρούχα προπόνησης. Πρέπει να τεντώσουμε πριν και μετά. Ναι, ας κάνουμε μια ρουτίνα προθέρμανσης και ψήξης για να αποτρέψουμε τραυματισμούς. Οποιασδήποτε συγκεκριμένες εκτάσεις προτιμάτε? Μου αρέσει να κάνω τεντώματα ποδιών και ρολάωμων. Με βοηθούν να χαλαρώσω. Χρειαζόμαστε εξοπλισμό. Δεν απαιτείται εξοπλισμός για βόλτα ή τζόκινγκ. Απλά φροντίστε να φοράτε καλά παπούτσια για περπάτημα ή τρέξιμο. Οποιασδήποτε άλλες ασκήσεις θα θέλατε να συμπεριλάβετε? Μπορούμε να ενσωματώσουμε κάποιες ασκήσεις σωματικού βάρους, όπως καταλήψεις και πνευμόνια, κατά τη διάρκεια της βόλτας μας. Προσθέτει ποικιλία. Τι θα λέγατε για την παρακολούθηση της προόδου μας? Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μια εφαρμογή γυμναστικής ή ένα βηματόμετρο για να παρακολουθήσουμε την απόσταση και τα βήματά μας. Μπορεί να είναι παρακινητικό. Οποιασδήποτε άλλες σκέψεις για την προπόνησή μας? Ας απολαύσουμε τον καθαρό αέρα και να το κάνουμε μια διασκεδαστική δραστηριότητα. Εδώ είναι να παραμείνετε δραστήριοι και υγιείς. Μάθημα 8. Θα μπορούσατε να είστε πιο προσεκτικοί ενώ ακούτε. Θα μπορούσατε να είστε πιο προσεκτικοί ενώ ακούτε? Ναι, θα μπορούσα να επικεντρωθώ καλύτερα σε αυτά που λέγονται. Γιατί νομίζεις ότι είναι σημαντικό?
Η προσοχή δείχνει σεβασμό και βοηθά στην κατανόηση των άλλων. Πώς σκοπεύετε να βελτιωθείτε? Θα εξασκηθώ ενεργή ακρόαση και θα ελαχιστοποιήσω τους περισπασμούς. Τι λες για σένα? Θα προσπαθήσω να δώσω την πλήρη προσοχή μου και να αποφύγω τη διακοπή. Οποιασδήποτε συγκεκριμένες τεχνικές βρίσκετε χρήσιμες? Η διατήρηση της επαφής με τα μάτια και το κούνημα για να δείξω ότι είμαι αραβωνιασμένος με βοηθά να παραμείνω προσεκτικός. Τι θα γίνει με σένα? Θεωρώ ότι η λήψη σύντομων σημειώσεων και η επανάληψη βασικών σημείων στο μυαλό μου με βοηθούν να διατηρώ πληροφορίες. Οποιασδήποτε προκλήσεις αντιμετωπίζετε για να παραμείνετε προσεκτικοί? Μερικές φορές το μυαλό μου περιπλανιέται ή ασχολούμαι με τις δικές μου σκέψεις. Τι λες για σένα? Οι εξωτερικοί περισπασμοί μπορούν να κάνουν δύσκολο να παραμείνετε συγκεντρωμένοι. Οποιασδήποτε συμβουλές για κάποιον που θέλει να είναι πιο προσεκτικός ενώ ακούει? Εξασκηθείτε στο να είστε παρόντες αυτή τη στιγμή και να δείξετε πραγματικά ενδιαφέρον για τον ομιλητή. Τι λες για σένα? Θεωρώ ότι το να κάνω διευκρινιστικές ερωτήσεις και να συνοψίζω αυτά που έχω ακούσει βελτιώνει την προσοχή μου. Οποιασδήποτε άλλες σκέψεις για το να είστε προσεκτικοί ενώ ακούτε? Βελτιώνει την επικοινωνία και ενισχύει τις σχέσεις. Ας συνεχίσουμε να είμαστε προσεκτικοί ακροατές. Συμφωνώ. Εδώ πρέπει να είστε προσεκτικοί και να ακούτε πραγματικά τι έχουν να πούν οι άλλοι. Μάθημα 9. Θα μπορούσατε να καλέσετε τον φίλο σας για να επικοινωνήσει? Θα μπορούσατε να καλέσετε τον φίλο σας να επικοινωνήσει? Θα μπορούσα να τους τηλεφωνήσω αργότερα. Σε ποιον φίλο αναφέρεσαι? Σκεφτόμουν τη φίλη σου τη Σάρα. Έχει περάσει καιρός από την τελευταία φορά που μίλησες. Είσαι σε επαφή μαζί της? Ναι, έχω τα στοιχεία επικοινωνίας της. Θα επικοινωνήσω μαζί της και θα δω αν είναι διαθέσιμη για συνομιλία. Υπάρχει κάτι συγκεκριμένο που θα θέλατε να ρωτήσω ή να συζητήσω? Απλώς ελέγξτε πώς τα πάει και δείτε αν θα ενδιαφερόταν να συναντηθεί. Κάποια συγκεκριμένη στιγμή που να λειτουργεί για εσάς? Θα προσπαθήσω να της τηλεφωνήσω απόψε όταν έχω λίγο ελεύθερο χρόνο. Θα σε κρατάω ενήμερο για τη συζήτηση. Υπάρχει κάτι άλλο που θα θέλατε να μεταφέρω? Ενημερώστε την ότι τη σκεφτόμαστε και θα θέλαμε να το προλάβουμε. Οποιαδήποτε θέματα πιστεύετε ότι πρέπει να καλύψουμε όταν συναντηθούμε? Μπορούμε να μιλήσουμε για πρόσφατα γεγονότα, να μοιραστούμε ενημερώσεις για τη ζωή μας και να θυμόμαστε παλιές εποχές. Υπάρχει μια προτιμόμενη τοποθεσία για τη συνάντηση? Ίσως μπορούμε να προτείνουμε συνάντηση σε ένα τοπικό καφέ ή πάρκο. Είναι ένα απλό και άνετο περιβάλλον. Ας δούμε τι προτιμά η Σάρα. Τίποτα άλλο που πρέπει να εξετάσουμε? Θα ήταν ωραίο να προετοιμάσετε μερικές ερωτήσεις ή εκκινητές συνομιλίας για να διατηρήσετε τη ροή της συνομιλίας. Εδώ είναι να επανασυνδεθείτε με τη Σάρα και να απολαύσετε μια υπέροχη προκατάληψη. Μάθημα 10. Θα μπορούσατε να είστε ανοιχτοί στο να δοκιμάσετε ένα νέο χόμπι? Θα μπορούσατε να είστε ανοιχτοί να δοκιμάσετε ένα νέο χόμπι? Ναι, θα μπορούσα να εξερευνήσω μια νέα δραστηριότητα. Τι χόμπι έχετε στο μυαλό σας? Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω τη ζωγραφική. Πότε πρέπει να ξεκινήσουμε? Μπορούμε να ξεκινήσουμε αυτό το Σαββατοκύριακο. Θα μαζέψω μερικά βασικά είδη τέχνης. Υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος τύπος ζωγραφικής που θα θέλατε να δοκιμάσετε? Ας ξεκινήσουμε με τη ζωγραφική ακουαρέλας. Φαίνεται φιλικό για αρχάριους. Χρειαζόμαστε καθοδήγηση ή σεμινάρια. Μπορούμε να βρούμε διαδικτυακά σεμινάρια ή να παρακολουθήσουμε ένα μάθημα τέχνης για αρχάριους. Θα μας βοηθούσε να μάθουμε τα βασικά. Είσαι άνετος με αυτό? Ναι, τα διαδικτυακά σεμινάρια ή ένα μάθημα θα ήταν χρήσιμα. Ας εξερευνήσουμε διαφορετικές τεχνικές και στυλ.
Οποιαδήποτε άλλα χόμπι θα θέλατε να δοκιμάσετε? Με ενδιαφέρει η φωτογραφία. Μας επιτρέπει να αποτυπώνουμε όμορφες στιγμές. Κάποια συγκεκριμένα θέματα ή θέματα που θα θέλατε να φωτογραφίσετε? Η φύση και τα τοπία θα ήταν υπέροχα θέματα για φωτογραφία. Προσφέρουν πολύ ομορφιά και ποικιλία. Πρέπει να σχεδιάσουμε εκδρομές για φωτογραφία. Ναι, ας προγραμματίσουμε μερικές υπαίθριες εκδρομές για να εξασκηθούμε στη φωτογραφία. Θα μας δώσει την ευκαιρία να εξερευνήσουμε και νέα μέρη. Οποιασδήποτε τελικές σκέψεις για τη δοκιμή νέων χόμπι? Είναι συναρπαστικό να βγαίνουμε από τις ζώνες άνεσής μας και να ανακαλύπτουμε νέα πάθη. Ας αγκαλιάσουμε τη δημιουργικότητα και απολαύστε το ταξίδι. Μάθημα 11. Άκουσα ότι είσαι μέλος της φωτογραφικής λέσχης. Γεια σου, Άννα. Άκουσα ότι είσαι μέλος της φωτογραφικής λέσχης. Αυτό είναι ωραίο. Ναι, μου αρέσει η φωτογραφία και το να είμαι μέλος του συλλόγου. Είσαι μέλος κάποιου σχολικού συλλόγου, Τζον? Ναι, είμαι και μέλος της φωτογραφικής λέσχης. Έχουμε κοινό συμφέρον. Αυτό είναι υπέροχο. Τι σας αρέσει περισσότερο στο να βρίσκεστε στο κλαμπ φωτογραφίας? Μου αρέσει να αποτυπώνω στιγμές και να εκφράζω τη δημιουργικότητά μου μέσω της φωτογραφίας. Είναι πολύ διασκεδαστικό. Η φωτογραφία είναι ένας θαυμάσιος τρόπος έκφρασης της δημιουργικότητας. Τυχόν αγαπημένα θέματα ή στυλ που θέλετε να φωτογραφίσετε? Μου αρέσει να τραβάω φωτογραφίες της φύσης και να πειραματίζομαι με διαφορετικές γωνίες και τεχνικές φωτισμού. Η φωτογραφία της φύσης μπορεί να είναι συναρπαστική. Οποιασδήποτε συμβουλές ή κόλπα έχετε μάθει μέσω του κλαμπ? Έχω μάθει για τη σύνθεση, χρησιμοποιώντας διαφορετικές ρυθμίσεις κάμερας και τεχνικές μετεπεξεργασίας. Αυτές είναι πολύτιμες δεξιότητες που πρέπει να έχετε. Κάποιες αξέχαστες εμπειρίες ή έργα φωτογραφίας στα οποία έχετε εργαστεί? Είχαμε μια έκθεση φωτογραφίας πέρυσι όπου παρουσίασα μερικές από τις καλύτερες φωτογραφίες μου. Ήταν συναρπαστικό. Αυτό ακούγεται σαν μια εξαιρετική ευκαιρία να παρουσιάσετε τη δουλειά σας. Έχετε σχέδια ή στόχους για τη φωτογραφία σας? Θέλω να συνεχίσω να βελτιώνω τις δεξιότητές μου και ίσως ακόμη και να συμμετάσχω σε διαγωνισμούς φωτογραφίας στο μέλλον. Αυτό είναι φιλόδοξο. Οι διαγωνισμοί μπορούν να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να προκαλέσετε τον εαυτό σας. Οποιασδήποτε τελευταίες σκέψεις για το να γίνεις μέλος ενός σχολικού συλλόγου? Το να είσαι μέλος ενός συλλόγου σας επιτρέπει να επιδιώξεις τα ενδιαφέροντά σου, να μάθεις από άλλους και να κάνεις νέους φίλους. Συμφωνώ. Είναι μια ικανοποιητική εμπειρία. Ευχαριστώ που μοιράστηκες, Τζον. Συνεχίστε να τραβάτε εκπληκτικές φωτογραφίες. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Το εκτιμώ. Έχετε μια φανταστική μέρα και απολαύστε τις δραστηριότητες του Συλλόγου Φωτογραφίας σας. Μάθημα 12. Έχετε εργασία μερικής απασχόλησης. Γεια σου, Άννα. Έχετε μερική απασχόληση? Ναι, δουλεύω μερική απασχόληση σε ένα τοπικό βιβλιοπωλείο. Είναι διασκεδαστική δουλειά. Αυτό είναι ωραίο. Τι σας αρέσει περισσότερο όταν εργάζεστε στο βιβλιοπωλείο? Μου αρέσει να περιτριγυρίζομαι από βιβλία και να βοηθάω τους πελάτες να βρουν την επόμενη υπέροχη ανάγνωσή τους. Η εργασία με βιβλία ακούγεται ικανοποιητική. Έχετε κάποια αγαπημένα είδη συγγραφής? Μου αρέσει να διαβάζω μυθιστορήματα φαντασίας και μερικοί από τους αγαπημένους μου συγγραφείς είναι ο J.K. Rowling και ο George R.R. Martin. Η φαντασία είναι ένα δημοφιλές είδος. Οποιαδήποτε προνόμια ή ωφέλη από την εργασία στο βιβλιοπωλείο? Παίρνω έκπτωση στα βιβλία, κάτι που είναι υπέροχο γιατί μου αρέσει να επεκτείνω την προσωπική μου βιβλιοθήκη. Οι εκπτώσεις στο βιβλιοπωλείο είναι το όνειρο του αναγνώστη. Τυχόν προκλήσεις που αντιμετωπίσατε στη μερική απασχόλησή σας? Μερικές φορές μπορεί να είναι δύσκολο να χειριστείτε μια μεγάλη εισρωή πελατών, ειδικά κατά τη διάρκεια πολυάσχολων περιόδων.
Η αντιμετώπιση μεγάλου όγκου πελατών μπορεί να είναι απαιτητική. Οποιασδήποτε δεξιότητες ή μαθήματα έχετε μάθει από τη δουλειά σας? Έχω μάθει αποτελεσματικές δεξιότητες επικοινωνίας, οργάνωσης και επίλυσης προβλημάτων μέσω της δουλειάς μου στο βιβλιοπωλείο. Αυτές είναι πολύτιμες δεξιότητες που μπορούν να εφαρμοστούν σε διάφορους τομείς. Τυχόν σχέδια ή στόχοι που σχετίζονται με τη μερική απασχόληση σας? Θέλω να συνεχίσω να μαθαίνω για διαφορετικά είδη και συγγραφείς για να βοηθήσω καλύτερα τους πελάτες με τις επιλογές βιβλίων τους. Αυτός είναι ένας σπουδαίος στόχος. Η γνώση βοηθά τους πελάτες να βρουν τα σωστά βιβλία. Οποιασδήποτε τελευταίες σκέψεις για εργασία μερικής απασχόλησης? Οι θέσεις μερικής απασχόλησης παρέχουν πολύτιμη εργασιακή εμπειρία, ανεξαρτησία και την ευκαιρία ανάπτυξης νέων δεξιοτήτων. Συμφωνώ. Σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε, Άννα. Απολαύστε τη δουλειά σας στο βιβλιοπωλείο και καλή ανάγνωση. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Το εκτιμώ. Να έχετε μια φανταστική μέρα. Μάθημα 13. Τι κάνεις τα Σαββατοκύριακα? Γεια σου, Άννα. Τι κάνεις τα Σαββατοκύριακα? Τα Σαββατοκύριακα κάνω παρέα με φίλους, διαβάζω και πηγαίνω για τζόκινγκ. Εσύ τι λες, Τζον? Μου αρέσει επίσης να κάνω παρέα με φίλους, να διαβάζω και να κάνω τζόκινγκ τα Σαββατοκύριακα. Είναι ένας ωραίος τρόπος να χαλαρώσεις. Το να περνάς χρόνο με φίλους είναι πάντα διασκεδαστικό. Τυχόν συγκεκριμένες δραστηριότητες που σας αρέσει να κάνετε όταν κάνετε παρέα? Συχνά έχουμε βραδιές ταινιών, βγαίνουμε για γεύματα ή εξερευνούμε νέα μέρη στην πόλη. Οι βραδιές ταινιών και η εξερεύνηση της πόλης ακούγονται συναρπαστικές. Τι είδους βιβλία σας αρέσει να διαβάζετε όταν συνεχίζετε να διαβάζετε? Μου αρέσει μια ποικιλία ειδών, αλλά με ελκύουν ιδιαίτερα τα βιβλία μυστηρίου και επιστημονικής φαντασίας. Το μυστήριο και η επιστημονική φαντασία μπορεί να είναι σαγηνευτικά. Τυχόν αγαπημένα βιβλία ή συγγραφείς που προτείνετε? Μερικά από τα αγαπημένα μου βιβλία είναι «Το κορίτσι με το τατουάζ δράκου» του Stieg Larsson και το «Dune» του Frank Herbert. Αυτές είναι δημοφιλείς επιλογές. Θα εξετάσω το ενδεχόμενο να τα προσθέσω στη λίστα ανάγνωσής μου. Υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος για τον οποίο πηγαίνετε για τζόκινγκ τα Σαββατοκύριακα? Το τζόκινγκ με βοηθά να καθαρίσω το μυαλό μου, να παραμείνω ενεργός και να διατηρήσω έναν υγιεινό τρόπο ζωής. Το να καθαρίσετε το μυαλό και να παραμείνετε δραστήριοι είναι σημαντικά. Οποιασδήποτε συγκεκριμένες διαδρομές ή μέρη που σας αρέσει να κάνετε τζόκινγκ? Μου αρέσει το τζόκινγκ στο πάρκο κοντά στο σπίτι μου ή κατά μήκος των γραφικών μονοπατιών κοντά στο ποτάμι. Το τρέξιμο στη φύση ακούγεται αναζωογονητικό. Οποιασδήποτε τελευταίες σκέψεις για δραστηριότητες του Σαββατοκύριακου? Τα Σαββατοκύριακα είναι μια εξαιρετική ευκαιρία για να χαλαρώσετε, να απολαύσετε χόμπι και να επαναφορτίσετε για την επόμενη εβδομάδα. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ευχαριστώ που μοιράστηκες, Τζον. Έχετε ένα φανταστικό Σαββατοκύριακο γεμάτο διασκέδαση και χαλάρωση. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Το εκτιμώ. Απολαύστε και τα Σαββατοκύριακα σας. Μάθημα 14. Ποιο είναι το αγαπημένο σας σνακ? Γεια σου, Άννα. Ποιο είναι το αγαπημένο σου σνακ? Το αγαπημένο μου σνακ είναι το popcorn. Λατρεύω την ελαφριά και τραγανή υφή του. Το popcorn είναι μια κλασική επιλογή. Οποιασδήποτε συγκεκριμένες γεύσεις ή καρικεύματα προτιμάτε? Μου αρέσει τόσο το γλυκό όσο και το αλμυρό popcorn. Οι γεύσεις καραμέλας και τυριού είναι οι επιλογές μου. Οι γλυκές και αλμυρές ποικιλίες popcorn είναι νόστιμες. Έχετε άλλα αγαπημένα σνακ εκτός από popcorn? Μου αρέσουν επίσης φρέσκα φρούτα, ειδικά ζουμερό καρπούζι και τραγανά μήλα. Τα φρέσκα φρούτα είναι μια υγιεινή και δροσιστική επιλογή σνακ. Υπάρχουν άλλα σνακ που σας αρέσει να απολαύσετε? Έχω μια αδυναμία για τη σοκολάτα.
Ένα κομμάτι μαύρης σοκολάτας είναι πάντα μια απόλαυση. Η μαύρη σοκολάτα μπορεί να είναι ικανοποιητική. Οποιασδήποτε μάρκες ή είδη μαύρης σοκολάτας προτείνετε? Μου αρέσουν μάρκες όπως η Lindt και η Ghirardelli για τις πλούσιες και απαλές γεύσεις μαύρης σοκολάτας τους. Η Lindt και Ghirardelli είναι γνωστοί για τις ποιοτικές σοκολάτες τους. Οποιασδήποτε τελευταίες σκέψεις για το σνακ? Τα σνακ μπορούν να είναι ευχάριστα με μέτρο και να παρέχουν μια γρήγορη όθηση ενέργειας όλη την ημέρα. Συμφωνώ. Σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε, Άννα. Απολαύστε τα αγαπημένα σας σνακ και έχετε μια υπέροχη μέρα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Το εκτιμώ. Καλό σνακ και σε εσάς. Μάθημα 15. Πόσο συχνά επισκέπτεστε τη βιβλιοθήκη? Γεια σου, Άννα. Πόσο συχνά επισκέπτεστε τη βιβλιοθήκη? Επισκέπτομαι τη βιβλιοθήκη μία φορά την εβδομάδα για να δανειστώ βιβλία για ανάγνωση αναψυχής. Είναι μια συνηθισμένη συνήθεια μου. Αυτό είναι υπέροχο. Τι σας αρέσει περισσότερο όταν επισκέπτεστε τη βιβλιοθήκη? Λατρεύω τη γαλήνια ατμόσφαιρα και τη μεγάλη ποικιλία βιβλίων που έχω στη διάθεσή μου για εξερεύνηση. Η βιβλιοθήκη είναι πράγματι ένα ήρεμο και γεμάτο βιβλία καταφύγιο. Κάποια αγαπημένα είδη συγγραφής που θέλετε να δανειστείτε? Μου αρέσει μια ποικιλία ειδών, αλλά μου αρέσουν ιδιαίτερα τα μυθιστορήματα μυστηρίου και τα έργα της Άγκαθα Κρίστι. Τα μυθιστορήματα μυστηρίου μπορεί να είναι συναρπαστικά. Η Άγκαθα Κρίστι είναι μια διάσημη συγγραφέα σε αυτό το είδος. Τυχόν συγκεκριμένα βιβλία που προτείνετε? Μερικά από τα αγαπημένα μου βιβλία μυστηρίου είναι «Και τότε δεν υπήρχε κανένας» και «Δολοφονία στο Orient Express» της Αγκάθα Κρίστι. Αυτά είναι κλασικά μυθιστορήματα μυστηρίου. Θα φροντίσω να τα ελέγξω. Κάποιες άλλες δραστηριότητες κάνετε στη βιβλιοθήκη εκτός από το δανεισμό βιβλίων? Μερικές φορές παρακολουθώ κλαμπ βιβλίων ή συμμετέχω σε εκδηλώσεις βιβλιοθήκης, όπως ομιλίες συγγραφέων ή εργαστήρια γραφής. Οι λέσχες βιβλίων και οι εκδηλώσεις βιβλιοθήκης ακούγονται συναρπαστικές. Κάποιες αξέχαστες εμπειρίες που είχατε στη βιβλιοθήκη? Γνώρισα κάποτε τον αγαπημένο μου συγγραφέα σε μια εκδήλωση υπογραφής βιβλίων που πραγματοποιήθηκε στη βιβλιοθήκη. Ήταν ένα όνειρο που έγινε πραγματικότητα. Η συνάντηση με τον αγαπημένο σας συγγραφέα πρέπει να ήταν μια απίστευτη εμπειρία. Τυχόν στόχοι ή σχέδια που σχετίζονται με τις επισκέψεις σας στη βιβλιοθήκη? Θέλω να εξερευνήσω διαφορετικά είδη και να ανακαλύψω νέους συγγραφείς για να διευρύνω τους ορίζοντες ανάγνωσης. Αυτό είναι ένα φανταστικό γκολ. Η εξερεύνηση νέων ειδών μπορεί να οδηγήσει σε συναρπαστικές ανακαλύψεις. Οποιασδήποτε τελευταίες σκέψεις για τις επισκέψεις στη βιβλιοθήκη? Οι βιβλιοθήκες είναι θησαυροί γνώσης και φαντασίας, και η επίσκεψή τους είναι ένας θαυμάσιος τρόπος για να επεκτείνετε το μυαλό σας. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ευχαριστώ που μοιραστήκατε, Άννα. Απολαύστε τις επισκέψεις σας στη βιβλιοθήκη και καλή ανάγνωση. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Το εκτιμώ. Να έχετε μια φανταστική μέρα. Μάθημα 16. Ποιος είναι ο προτιμόμενος τρόπος μεταφοράς στο σχολείο? Γεια σου, Άννα. Ποιος είναι ο προτιμόμενος τρόπος μεταφοράς σας στο σχολείο? Συνήθως παίρνω το σχολικό λεωφορείο για να πάω στο σχολείο. Είναι βολικό και αξιόπιστο. Το να πάρεις το σχολικό λεωφορείο έχει νόημα. Κάποιοι συγκεκριμένοι λόγοι για τους οποίους το προτιμάτε? Εξοικονομεί χρόνο και μου επιτρέπει να κοινωνικοποιώ με συμμαθητές κατά τη διάρκεια της μετακίνησης. Αυτά είναι σαφή πλεονεκτήματα. Έχετε άλλους τρόπους μεταφοράς που χρησιμοποιείτε περιστασιακά? Μερικές φορές οδηγώ το ποδήλατό μου στο σχολείο όταν ο καιρός είναι καλός και η απόσταση είναι διαχειρίσιμη. Η οδήγηση ποδηλάτου μπορεί να είναι μια ευχάριστη εναλλακτική λύση. Οποιασδήποτε προκλήσεις αντιμετωπίσατε με τη μεταφορά στο σχολείο?
Περιστασιακά, το σχολικό λεωφορείο μπορεί να είναι γεμάτο, ειδικά κατά τις ώρες αιχμής, αλλά καταφέρνω να βρω μια θέση. Τα γεμάτα λεωφορεία μπορεί να είναι ενοχλητικά. Οποιεσδήποτε συμβουλές ή στρατηγικές χρησιμοποιείτε για να κάνετε τη μετακίνησή σας πιο άνετη? Φέρνω ένα βιβλίο ή ακούω μουσική για να κάνω τη μετακίνηση πιο ευχάριστη και να περάσω γρήγορα το χρόνο. Η ανάγνωση ή η ακρόαση μουσικής μπορεί σίγουρα να κάνει τη μετακίνηση πιο ευχάριστη. Οποιεσδήποτε τελευταίες σκέψεις για τη μεταφορά στο σχολείο? Η επιλογή ενός αξιόπιστου και άνετου τρόπου μεταφοράς είναι απαραίτητη για μια ομαλή έναρξη της ημέρας. Συμφωνώ. Σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε, Άννα. Να έχετε μια υπέροχη μετακίνηση και παραγωγική μέρα στο σχολείο. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Το εκτιμώ. Να έχετε επίσης μια φανταστική μέρα. Μάθημα 17. Συμμετέχετε σε σχολικές εκδηλώσεις ή διαγωνισμούς. Γεια σου, Άννα. Συμμετέχετε σε σχολικές εκδηλώσεις ή διαγωνισμούς? Ναι, συμμετέχω σε επιστημονικές εκθέσεις και διαγωνισμούς συζήτησης. Είναι και οι δύο συναρπαστικές και προκλητικές. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Τι σας αρέσει περισσότερο από τη συμμετοχή σε επιστημονικές εκθέσεις? Μου αρέσει να διεξάγω πειράματα, να εξερευνώ επιστημονικές έννοιες και να παρουσιάζω τα ευρήματά μου σε άλλους. Οι επιστημονικές εκθέσεις παρέχουν μια εξαιρετική πλατφόρμα για την προβολή των επιστημονικών σας γνώσεων. Τι θα λέγατε για τους διαγωνισμούς? Οι διαγωνισμοί συζήτησης μου επιτρέπουν να αναπτύξω τις επικοινωνιακές μου δεξιότητες, να εκφράσω τις απόψεις μου και να συμμετάσχω σε πνευματικές συζητήσεις. Η συζήτηση των διαγωνισμών μπορεί να είναι πνευματικά διεγερτική. Οποιαδήποτε αξιοσημείωτα επιτεύγματα ή αξέχαστες εμπειρίες από αυτά τα γεγονότα? Έχω κερδίσει βραβεία για τα έργα μου στην επιστημονική έκθεση και είχα συναρπαστικές στιγμές κατά τη διάρκεια έντονων συζητήσεων. Το να κερδίζεις βραβεία και να βιώνεις έντονες συζητήσεις πρέπει να είναι ικανοποιητικές. Οποιεσδήποτε συμβουλές ή στρατηγικές χρησιμοποιείτε για επιτυχία σε αυτές τις εκδηλώσεις? Η προετοιμασία, η έρευνα και η πρακτική είναι το κλειδί. Είναι σημαντικό να είστε καλά εξοικειωμένοι με το θέμα και να έχετε ισχυρά επιχειρήματα. Η προετοιμασία είναι πράγματι ζωτικής σημασίας. Τυχόν στόχοι ή φιλοδοξίες που σχετίζονται με τη συμμετοχή σας σε αυτές τις εκδηλώσεις? Στόχος μου είναι να συνεχίσω να βελτιώνω τις επιστημονικές και συζητητικές μου δεξιότητες και ίσως ακόμη και να τις ακολουθήσω στην τριτοβάθμια εκπαίδευση ή στους επαγγελματικούς τομείς. Αυτός είναι ένας αξιέπαινος στόχος. Τόσο η επιστήμη όσο και η συζήτηση προσφέρουν πολύτιμες δεξιότητες για το μέλλον. Οποιεσδήποτε τελικές σκέψεις σχετικά με τη συμμετοχή σε σχολικές εκδηλώσεις και διαγωνισμούς? Οι σχολικές εκδηλώσεις και οι διαγωνισμοί παρέχουν ευκαιρίες για προσωπική ανάπτυξη, μάθηση και ανακάλυψη νέων παθών. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ευχαριστώ που μοιραστήκατε, Άννα. Καλή τύχη στις μελλοντικές σας επιστημονικές εκθέσεις και διαγωνισμούς συζήτησης. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Το εκτιμώ. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Μάθημα 18. Πώς διαχειρίζεστε το χρόνο σας μεταξύ τους? Γεια σου, Άννα. Τόσο για τις σπουδές όσο και για τα χόμπι μου, πώς διαχειρίζεστε το χρόνο σας μεταξύ τους? Δημιουργώ ένα πρόγραμμα που διαθέτει χρόνο τόσο για τις σπουδές μου όσο και για τα χόμπι μου. Με βοηθά να παραμείνω οργανωμένος και ισορροπημένος. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Πώς αποφασίζετε πόσο χρόνο θα διαθέσετε για το καθένα? Θεωρώ τη σημασία και τον επίγοντα χαρακτήρα των σπουδών μου, διασφαλίζοντας ότι έχω αρκετό χρόνο τόσο για ακαδημαϊκά καθήκοντα όσο και για χόμπι. Η εξισορρόπηση της σημασίας και του επίγοντος είναι το κλειδί. Οποιεσδήποτε συγκεκριμένες στρατηγικές χρησιμοποιείτε για να τηρήσετε το πρόγραμμά σας? Δίνω προτεραιότητα στις εργασίες, ελαχιστοποιώ τους περισπασμούς και παραμένω πειθαρχημένος για να αξιοποιήσω στο έπακρο τον χρόνο που διατίθεται για κάθε δραστηριότητα.
Η ιεράρχηση εργασιών και η ελαχιστοποίηση των περισπασμών είναι αποτελεσματικές τεχνικές. Οποιασδήποτε προκλήσεις αντιμετωπίζετε στη διαχείριση του χρόνου σας? Μερικές φορές προκύπτουν απροσδόκητα γεγονότα ή πρόσθετες απαιτήσεις μελέτης, αλλά προσαρμόζω το πρόγραμμά μου ανάλογα για να τα εξυπηρετήσω. Η προσαρμογή σε απροσδόκητα γεγονότα είναι ζωτικής σημασίας. Οποιαδήποτε ωφέλη έχετε βιώσει από την αποτελεσματική διαχείριση του χρόνου σας? Η αποτελεσματική διαχείριση του χρόνου μου επιτρέπει να σημειώσω πρόοδο στις σπουδές μου, ενώ εξακολουθώ να απολαμβάνω τα χόμπι μου και να διατηρώ μια υγιή ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Η διατήρηση μιας υγιούς ισορροπίας μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής είναι σημαντική. Οποιασδήποτε τελικές σκέψεις για τη διαχείριση του χρόνου μεταξύ σπουδών και χόμπι? Πρόκειται για την έβρεση ενός ρυθμού που να λειτουργεί για εσάς και να είστε ευέλικτοι όταν είναι απαραίτητο. Η διαχείριση του χρόνου είναι μια πολύτιμη δεξιότητα για την επιτυχία. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ευχαριστώ που μοιραστήκατε, Άννα. Καλή τύχη στην αποτελεσματική διαχείριση του χρόνου σας. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Το εκτιμώ. Να έχετε μια παραγωγική μέρα. Μάθημα 19. Είστε οπαδός της διαδικτυακής μάθησης. Γεια σου, Άννα. Είστε οπαδός της διαδικτυακής μάθησης? Η διαδικτυακή μάθηση έχει τα ωφέλη της, αλλά προτιμώ τα προσωπικά μαθήματα. Τι λες για σένα? Μου αρέσει πραγματικά η διαδικτυακή μάθηση. Προσφέρει ευελιξία και ευκολία. Ποιοι είναι οι λόγοι που προτιμάτε τα προσωπικά μαθήματα? Βρίσκω τα προσωπικά μαθήματα πιο ελκυστικά και διαδραστικά. Εκτιμώ τις προσωπικές αλληλεπιδράσεις με δασκάλους και συμμαθητές. Οι προσωπικές αλληλεπιδράσεις έχουν τα πλεονεκτήματά τους. Οποιασδήποτε συγκεκριμένες πτυχές της διαδικτυακής μάθησης που θεωρείτε ωφέλιμες? Η διαδικτυακή μάθηση επιτρέπει τη μελέτη με αυτόματο ρυθμό και τη δυνατότητα πρόσβασης σε πόρους από οπουδήποτε με σύνδεση στο διαδίκτυο. Η αυτόνομη μελέτη και η προσβασιμότητα είναι σαφή πλεονεκτήματα. Οποιασδήποτε προκλήσεις έχετε αντιμετωπίσει με τη διαδικτυακή μάθηση? Τα τεχνικά ζητήματα και οι πιθανοί περισπασμοί μπορεί μερικές φορές να διαταράξουν τη διαδικασία μάθησης κατά τη διάρκεια των διαδικτυακών μαθημάτων. Τα τεχνικά ζητήματα και οι περισπασμοί μπορεί να είναι απογοητευτικά. Οποιασδήποτε συμβουλές ή στρατηγικές χρησιμοποιείτε για να ξεπεράσετε αυτές τις προκλήσεις? Φροντίζω να έχω μια αξιόπιστη σύνδεση στο διαδίκτυο, να εξαλείψω τους περισπασμούς στο χώρο μελέτης μου και να ασκώ αυτοπιθαρχία. Αυτές είναι αποτελεσματικές στρατηγικές. Οποιασδήποτε τελικές σκέψεις σχετικά με τη διαδικτυακή μάθηση έναντι των προσωπικών μαθημάτων? Εξαρτάται τελικά από τις προσωπικές προτιμήσεις και τα στυλ μάθησης. Και οι δύο επιλογές έχουν τα πλεονεκτήματά τους και είναι σημαντικό να βρείτε αυτό που λειτουργεί καλύτερα για κάθε άτομο. Συμφωνώ. Σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε, Άννα. Είτε διαδικτυακά είτε αυτοπροσώπως, μπορεί το μαθησιακό σας ταξίδι να είναι επιτυχές. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Το εκτιμώ. Καλή τύχη και σε εσάς. Μάθημα 20. Πώς παραμένετε οργανωμένοι με τις σχολικές εργασίες? Γεια σου, Άννα. Πώς παραμένετε οργανωμένοι με σχολικές εργασίες? Χρησιμοποιώ έναν προγραμματιστή για να παρακολουθώ τις εργασίες και τις προθεσμίες μου. Με βοηθά να παραμείνω οργανωμένος και να τηρώ τις προθεσμίες. Η χρήση ενός προγραμματιστή είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παρακολουθείτε τις εργασίες σας. Έχετε συγκεκριμένες στρατηγικές για τη διαχείριση των καθηκόντων σας? Χωρίζω μεγάλες εργασίες σε μικρότερες εργασίες και θέτω ρεαλιστικούς στόχους για κάθε μέρα. Με βοηθά να παραμείνω συγκεντρωμένος και να αποφύγω την αναβλητικότητα. Η κατανομή των εργασιών σε μικρότερες εργασίες είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Υπάρχουν άλλες μέθοδοι που χρησιμοποιείτε για να παραμείνετε οργανωμένοι? Δίνω επίσης προτεραιότητα στις εργασίες μου με βάση τις προθεσμίες και τη σημασία, διασφαλίζοντας ότι τις ολοκληρώνω εγκαίρως.
Η ιεράρχηση των αναθέσεων είναι απαραίτητη για την αποτελεσματική διαχείριση του χρόνου. Αντιμετωπίσατε προκλήσεις για να παραμείνετε οργανωμένοι. Μερικές φορές απροσδόκητα γεγονότα ή φόρτος εργασίας μπορούν να κάνουν δύσκολη την τήρηση του προγραμματός μου, αλλά προσαρμόζομαι ανάλογα με τις ανάγκες. Η προσαρμογή σε απροσδόκητα γεγονότα είναι σημαντική. Οποιαδήποτε ωφέλη έχετε βιώσει από το να παραμείνετε οργανωμένοι με τις εργασίες σας? Το να παραμείνω οργανωμένος με βοηθά να μειώσω το άγχος, να διατηρήσω μια σαφή επισκόπηση του φόρτου εργασίας μου και να υποβάλω έγκαιρα εργασία υψηλής ποιότητας. Η μείωση του άγχους και η υποβολή εργασίας υψηλής ποιότητας είναι σαφή πλεονεκτήματα. Οποιασδήποτε τελευταίες σκέψεις για το να παραμείνετε οργανωμένοι με τις σχολικές εργασίες? Η έβρεση ενός συστήματος που λειτουργεί για εσάς και η συνέπεια με αυτό είναι το κλειδί. Είναι μια πολύτιμη δεξιότητα που βοηθά στην ακαδημαϊκή επιτυχία. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ευχαριστώ που μοιραστήκατε, Άννα. Καλή τύχη να παραμείνετε οργανωμένοι και να ολοκληρώσετε τις σχολικές σας εργασίες. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Το εκτιμώ. Να έχετε μια παραγωγική μέρα. Μάθημα 21. Ξυπνάς νωρίς το πρωί. Γεια σου, Άννα. Ξυπνάω νωρίς κάθε μέρα. Ξυπνάτε νωρίς το πρωί? Ναι, ξυπνάω επίσης νωρίς. Αυτό είναι υπέροχο. Τι ώρα συνήθως ξυπνάτε? Ξυπνάω στις 6 το πρωί κάθε πρωί. Η 6 π.μ. είναι μια καλή στιγμή για να ξεκινήσετε τη μέρα σας. Υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος για να ξυπνήσετε νωρίς? Θεωρώ ότι με βοηθά να αισθάνομαι πιο παραγωγικός και ενεργητικός. Συμφωνώ. Το ξύπνημα νωρίς θέτει έναν θετικό τόνο για την ημέρα. Ακολουθείτε καμιά πρωινή ρουτίνα? Μου αρέσει να διαλογίζομαι και να ασκώ το πρωί. Ο διαλογισμός και η άσκηση είναι εξαιρετικοί τρόποι για να ξεκινήσετε τη μέρα σας. Οποιασδήποτε συμβουλές για να ξυπνήσετε νωρίς? Ορίστε ένα σταθερό πρόγραμμα ύπνου και αποφύγετε τις οθόνες πριν από το κρεβάτι. Η συνέπεια και ο χρόνος χωρίς οθόνη πριν από το κρεβάτι μπορούν να προωθήσουν καλύτερο ύπνο. Οποιαδήποτε ωφέλη έχετε παρατηρήσει από το να ξυπνάτε νωρίς? Νιώθω πιο συγκεντρωμένος και έχω χρόνο για προσωπικές δραστηριότητες. Ο επιπλέον χρόνος για προσωπικές δραστηριότητες είναι πολύτιμος. Οποιασδήποτε προκλήσεις στο να ξυπνήσετε νωρίς? Μπορεί να είναι δύσκολο στην αρχή, αλλά η καθιέρωση μιας ρουτίνας βοηθά. Η οικοδόμηση μιας ρουτίνας απαιτεί χρόνο και προσπάθεια, αλλά αξίζει τον κόπο. Έχετε άλλες πρωινές συνήθειες? Φροντίζω να έχω ένα υγιεινό πρωινό για να τροφοδοτήσω τη μέρα μου. Ένα υγιεινό πρωινό είναι σημαντικό για να ξεκινήσετε σωστά τη μέρα σας. Οποιασδήποτε αγαπημένες επιλογές πρωινού? Μου αρέσει το πληγούρι βρώμης με φρούτα ή μια ομελέτα λαχανικών. Το πληγούρι βρώμης με φρούτα και ομελέτες λαχανικών είναι θρεπτικές επιλογές. Κανένα σχέδιο για το πρωί μετά το ξύπνημα νωρίς? Μου αρέσει να σχεδιάζω την ημέρα μου, να θέτω στόχους και να δίνω προτεραιότητα σε εργασίες. Ο προγραμματισμός και ο καθορισμός στόχων βοηθούν στην παραγωγικότητα. Οποιασδήποτε τελευταίες σκέψεις για το ξύπνημα νωρίς? Είναι μια προσωπική επιλογή, αλλά αξίζει να εξεταστεί για μια θετική αρχή. Θα το δοκιμάσω και θα δω πώς λειτουργεί για μένα. Ευχαριστώ, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Ελπίζω να σας ωφελήσει. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Και εσύ, Άννα. Φροντίστε και απολαύστε τα πρωινά σας. Μάθημα 22. Τι ώρα σηκώνεσαι συνήθως? Γεια σου, Άννα. Συνήθως σηκώνομαι στις 6 π.μ. Τι ώρα συνήθως σηκώνεστε? Επίσης συνήθως σηκώνομαι στις 6 το πρωί. Αυτό είναι υπέροχο. Το να σηκώνεσαι νωρίς επιτρέπει μια παραγωγική μέρα.
Υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος για να ξυπνήσεις στις 6 το πρωί? Θεωρώ ότι μου δίνει ένα προβάδισμα και δίνει έναν θετικό τόνο. Συμφωνώ. Η έναρξη της ημέρας νωρίς μπορεί να οδηγήσει σε αυξημένη παραγωγικότητα. Ακολουθείτε καμιά πρωινή ρουτίνα. Μου αρέσει να ασκώ και να έχω ένα υγιεινό πρωινό το πρωί. Η άσκηση και το υγιεινό πρωινό είναι εξαιρετικοί τρόποι για να ξεκινήσετε τη μέρα σας. Οποιασδήποτε συμβουλές για να ξυπνάτε νωρίς με συνέπεια? Ορίστε ένα σταθερό πρόγραμμα ύπνου και δημιουργήστε μια χαλαρωτική ρουτίνα ύπνου. Η συνέπεια και η ηρεμιστική ρουτίνα ύπνου μπορούν να προωθήσουν καλύτερο ύπνο. Οποιαδήποτε ωφέλη έχετε παρατηρήσει από το να ξυπνάτε νωρίς? Νιώθω πιο συγκεντρωμένος, ενεργοποιημένος και έχω χρόνο για προσωπικές δραστηριότητες. Η αυξημένη εστίαση, η ενέργεια και ο προσωπικός χρόνος είναι πολύτιμα ωφέλη. Οποιασδήποτε προκλήσεις στο να ξυπνήσετε νωρίς? Μπορεί να είναι δύσκολο αρχικά, αλλά η καθιέρωση μιας ρουτίνας βοηθά. Η οικοδόμηση μιας ρουτίνας απαιτεί προσπάθεια, αλλά αποδίδει μακροπρόθεσμα. Έχετε άλλες πρωινές συνήθειες? Μου αρέσει να σχεδιάζω την ημέρα μου και να θέτω στόχους το πρωί. Ο προγραμματισμός και ο καθορισμός στόχων συμβάλλουν σε μια παραγωγική μέρα. Κάποιες αγαπημένες επιλογές πρωινού. Μου αρέσει το πληγούρι βρώμης με φρούτα ή ένα σμούδι γεμάτο πρωτεΐνες. Το πληγούρι βρώμης με φρούτα και πρωτεϊνικά σμούδις είναι θρεπτικές επιλογές. Κανένα σχέδιο για το πρωί μετά το ξύπνημα νωρίς? Δίνω προτεραιότητα στα καθήκοντά μου και αντιμετωπίζω πρώτα σημαντικά έργα. Η ιεράρχηση των εργασιών εξασφαλίζει αποτελεσματική χρήση του πρωινού. Οποιασδήποτε τελευταίες σκέψεις για το ξύπνημα νωρίς? Είναι μια προσωπική επιλογή, αλλά μπορεί να οδηγήσει σε έναν θετικό τρόπο ζωής. Θα το δοκιμάσω και θα δω πώς λειτουργεί για μένα. Ευχαριστώ, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Σας εύχομαι καλή επιτυχία. Να έχετε μια παραγωγική μέρα. Και εσύ, Άννα. Φροντίστε και αξιοποιήστε στο έπακρο τα πρωινά σας. Μάθημα 23. Πώς ξεκινάς τη μέρα σου? Γεια σου, Άννα. Πώς ξεκινάτε τη μέρα σας? Ξεκινώ τη μέρα μου βουρτσίζοντας τα δόντια μου και πλένοντας το πρόσωπό μου. Αυτός είναι ένας καλός τρόπος για να φρεσκαριστείτε το πρωί. Καμιά άλλη πρωινή ρουτίνα? Μετά από αυτό, στρώνω το κρεβάτι μου και ντύνομαι για την ημέρα. Το να φτιάχνεις το κρεβάτι και να ντύνεσαι θέτουν έναν παραγωγικό τόνο. Καμιά συνήθεια πρωινού? Μου αρέσει να έχω ένα υγιεινό πρωινό για να τροφοδοτήσω τη μέρα μου. Ένα υγιεινό πρωινό είναι σημαντικό για την ενέργεια και την εστίαση. Οποιασδήποτε αγαπημένες επιλογές πρωινού? Μου αρέσει το γιαούρτι με φρούτα ή το στολικής αλέσεως με αβοκάντο. Το γιαούρτι με φρούτα και το σταβοκάντο είναι θρεπτικές επιλογές. Κανένα σχέδιο για το υπόλοιπο της ημέρας? Έχω να ολοκληρώσω μερικά καθήκοντα και μια συνάντηση το απόγευμα. Καλή τύχη με τα καθήκοντά σας και τη συνάντησή σας. Οποιασδήποτε συμβουλές για μια παραγωγική μέρα? Δώστε προτεραιότητα στις εργασίες σας και παραμείνετε οργανωμένοι όλη την ημέρα. Η ιεράρχηση και η οργάνωση βοηθούν στην παραγωγικότητα. Τυχόν χόμπι ή δραστηριότητες που σας αρέσουν? Μου αρέσει να διαβάζω, να ζωγραφίζω και να κάνω βόλτες στη φύση. Η ανάγνωση, η ζωγραφική και οι βόλτες στη φύση είναι ιδανικές για χαλάρωση. Οποιασδήποτε πρακτικές αυτοφροντίδας ενσωματώνετε? Ασκώ διαλογισμό και κάνω μερικές ασκήσεις τεντώματος. Ο διαλογισμός και το τέντομα προάγουν την ψυχική και σωματική ευεξία. Οποιασδήποτε τελευταίες σκέψεις για την έναρξη της ημέρας? Η έναρξη της ημέρας με θετικές συνήθειες θέτει τον τόνο για την επιτυχία. Συμφωνώ.
Σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε, Άννα. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Και εσείς, έχετε μια υπέροχη μέρα μπροστά σας. Μάθημα 24. Έχετε εξωσχολικές δραστηριότητες. Γεια σου, Άννα. Έχετε εξωσχολικές δραστηριότητες. Ναι, συμμετέχω στη σχολική χοροδία και στη λέσχη συζήτησης. Αυτό είναι υπέροχο. Το τραγούδι και η συζήτηση μπορεί να είναι συναρπαστικά. Έρχονται παραστάσεις ή διαγωνισμοί. Έχουμε μια συναυλία χοροδίας τον επόμενο μήνα και ένα τουρνουά συζήτησης την επόμενη εβδομάδα. Καλή τύχη με τη συναυλία και το τουρνουά σας. Τίποτα συγκεκριμένα τραγούδια που θα ερμηνεύσετε? Θα ερμηνεύσουμε ένα μείγμα pop και κλασικών τραγουδιών στη συναυλία της χοροδίας. Ακούγεται σαν ένα διαφορετικό ρεπερτόριο. Τυχόν θέματα συζήτησης που σας αρέσει να συζητάτε? Μου αρέσει να συζητώ θέματα που σχετίζονται με κοινωνικά ζητήματα και τρέχοντα γεγονότα. Τα κοινωνικά ζητήματα και τα τρέχοντα γεγονότα παρέχουν ενδιαφέρον υλικό συζήτησης. Συμμετέχετε σε άλλες εξωσχολικές δραστηριότητες? Συμμετέχω επίσης στη σχολική δραματική λέσχη και στη λέσχη κοινοτικής υπηρεσίας. Ο Δραματικός Σύλλογος και η Κοινοτική Υπηρεσία είναι πολύτιμες δραστηριότητες. Οποιασδήποτε επερχόμενες παραστάσεις ή κοινοτικά έργα? Ετοιμαζόμαστε για μια σχολική παράσταση τον επόμενο μήνα και θα είμαστε εθελοντές σε ένα τοπικό καταφύγιο την επόμενη εβδομάδα. Αυτό είναι φανταστικό. Σπάστε ένα πόδι με το παιχνίδι και απολαύστε τον εθελοντισμό. Υπάρχουν προσωπικοί στόχοι που έχετε στις εξωσχολικές σας δραστηριότητες? Στόχος μου είναι να βελτιώσω τις δεξιότητές μου στο τραγούδι και να γίνω πιο αποτελεσματικός συζητητής. Η συνεχής βελτίωση είναι αξιοθαύμαστη. Συνεχίστε να επιδιώκετε τους στόχους σας. Οποιασδήποτε τελικές σκέψεις για εξωσχολικές δραστηριότητες? Παρέχουν ευκαιρίες για προσωπική ανάπτυξη και δημιουργία νέων φίλων. Συμφωνώ. Οι εξωσχολικές δραστηριότητες μπορούν να εμπλουτίσουν εμπειρίες. Να περάσετε υπέροχα με τις δραστηριότητές σας, Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Το εκτιμώ. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Και εσύ, Άννα. Φροντίστε και απολαύστε τις εξωσχολικές σας δραστηριότητες. Μάθημα 25. Ακούτε μουσική ενώ σπουδάζετε. Γεια σου, Άννα. Ακούτε μουσική ενώ σπουδάζετε? Όχι, προτιμώ να μελετώ σιωπηλά. Η μελέτη στη σιωπή μπορεί να βοηθήσει στην εστίαση. Κάποιοι συγκεκριμένοι λόγοι για τους οποίους το προτιμάτε? Η μουσική μπορεί να αποσπά την προσοχή για μένα, οπότε βρίσκω τη σιωπή πιο ευνοϊκή για τη μάθηση. Αυτό βγάζει νόημα. Η σιωπή μπορεί να δημιουργήσει ένα ήρεμο περιβάλλον. Οποιασδήποτε άλλες συνήθειες μελέτης ή προτιμήσεις έχετε? Μου αρέσει να έχω έναν καθαρό και οργανωμένο χώρο μελέτης. Ένας καθαρός και οργανωμένος χώρος μελέτης μπορεί να προωθήσει την αποτελεσματικότητα. Υπάρχουν συγκεκριμένα θέματα που βρίσκεται πιο εύκολο να μελετήσετε? Το βρίσκω ευκολότερο να μελετήσω θέματα όπως τα μαθηματικά και τις επιστήμες. Τα μαθηματικά και η επιστήμη απαιτούν εστίαση και λογική σκέψη. Οποιασδήποτε στρατηγικές χρησιμοποιείτε για να παραμείνετε συγκεντρωμένοι ενώ σπουδάζετε? Χωρίζω τις συνεδρίες μελέτης μου σε μικρότερα κομμάτια και κάνω σύντομα διαλύματα στο μεταξύ. Η διακοπή των συνεδριών μελέτης και τα διαλύματα μπορούν να αποτρέψουν την εξάντληση. Κάποιοι αγαπημένοι πόροι ή εργαλεία μελέτης? Θεωρώ ότι τα διαδικτυακά σεμινάρια και οι κάρτες Flash είναι χρήσιμες για τη μελέτη. Τα διαδικτυακά σεμινάρια και οι κάρτες Flash είναι εξαιρετικά βοηθήματα μελέτης. Οποιασδήποτε συμβουλές για αποτελεσματική μελέτη? Βρείτε μια ρουτίνα μελέτης που λειτουργεί για εσάς και εξαλείψτε τους περισπασμούς.
Η ρουτίνα μελέτης και η ελαχιστοποίηση των περισπασμών είναι το κλειδί. Οποιασδήποτε άλλες δραστηριότητες βρίσκεται χρήσιμες για τη μάθηση? Θεωρώ ωφέλιμη τη σύνοψη πληροφοριών και τη διδασκαλία τους σε κάποιον άλλο. Η σύνοψη και η διδασκαλία βοηθούν στην ενίσχυση της κατανόησης. Οποιασδήποτε τελευταίες σκέψεις για τη μελέτη? Είναι σημαντικό να βρείτε αυτό που λειτουργεί καλύτερα για εσάς και να παραμείνετε συνεπείς. Συμφωνώ. Σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε τις ιδέες σας, Άννα. Καλή τύχη με τις σπουδές σας. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Το εκτιμώ. Καλή τύχη και σε εσάς. Μάθημα 26. Πώς χαλαρώνεις μετά από μια κουραστική μέρα? Γεια σου, Άννα. Πώς χαλαρώνετε μετά από μια κουραστική μέρα? Χαλαρώνω διαβάζοντας ένα βιβλίο ή βλέποντας μια ταινία. Η ανάγνωση και η παρακολούθηση ταινιών είναι εξαιρετικοί τρόποι χαλάρωσης. Οποιαδήποτε αγαπημένα είδη βιβλίων ή είδη ταινιών? Μου αρέσουν περισσότερο τα βιβλία φαντασίας και οι ταινίες δράσης. Τα βιβλία φαντασίας και οι ταινίες δράσης μπορεί να είναι συναρπαστικά. Τυχόν συγκεκριμένα βιβλία ή ταινίες που προτείνετε? Η σειρά, ο Άρχοντας των Δαχτυλιδιών, και οι ταινίες, οι Εκδικητές, είναι φανταστικές. Ή Άρχοντας των Δαχτυλιδιών και οι Εκδικητές είναι δημοφιλείς επιλογές. Οποιασδήποτε άλλες δραστηριότητες κάνετε για να χαλαρώσετε? Μου αρέσει επίσης να κάνω βόλτες στη φύση και να ακούω μουσική. Η περίπατη στη φύση και η μουσική μπορεί να είναι καταπραγητικές. Κάποια αγαπημένα μέρη για τους περιπάτους σας? Μου αρέσει να περπατώ στο κοντινό πάρκο ή κατά μήκος της παραλίας. Το περπάτημα στη φύση είναι αναζωογονητικό. Οποιαδήποτε αγαπημένα είδη μουσικής ή καλλιτέχνες? Μου αρέσει η pop μουσική και ο Taylor Swift είναι ένας από τους αγαπημένους μου καλλιτέχνες. Η pop μουσική είναι πιασάρικη και ο Taylor Swift είναι ταλαντούχος. Υπάρχουν άλλοι τρόποι που θέλετε να χαλαρώσετε? Θεωρώ ότι το να κάνω γιόγκα ή να ασκώ διαλογισμό με βοηθά να χαλαρώσω. Η γιόγκα και ο διαλογισμός προάγουν την ηρεμία. Οποιασδήποτε συγκεκριμένες τάσεις γιόγκα ή τεχνικές διαλογισμού προτείνετε? Η στάση του παιδιού στη γιόγκα και η προσεκτική αναπνοή στο διαλογισμό είναι χρήσιμες. Η στάση του παιδιού και η προσεκτική αναπνοή είναι εξαιρετικές τεχνικές. Οποιασδήποτε τελευταίες σκέψεις για τη χαλάρωση? Είναι σημαντικό να βρείτε δραστηριότητες που σας φέρνουν χαρά και σας βοηθούν να απαλλαγείτε από το άγχος. Συμφωνώ. Σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε, Άννα. Απολαύστε ήρεμες στιγμές χαλάρωσης. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Το εκτιμώ. Απολαύστε και τον χρόνο χαλάρωσης σας. Μάθημα 27. Έχετε παρακολουθήσει καλές ταινίες τελευταία? Γεια σου, Άννα. Έχετε παρακολουθήσει καλές ταινίες τελευταία? Ναι, έχω. Είδα μια ταινία κωμωδίας με τίτλο «Το Μεγάλο Ταξίδι». Το «Μεγάλο Ταξίδι» ακούγεται διασκεδαστικό. Βοηθάτε τους γονείς σας με δουλειές στο σπίτι? Ναι, βοηθάω με δουλειές όπως το στήσιμο του τραπεζιού και τον καθαρισμό του δωματίου μου. Αυτό είναι υπεύθυνο εκ μέρους σου. Κάποιες άλλες δουλειές με τις οποίες βοηθάς? Βοηθάω επίσης στο πλύσιμο πιάτων και στην απομάκρυνση των σκουπιδιών. Το πλύσιμο πιάτων και η απομάκρυνση των σκουπιδιών είναι σημαντικά καθήκοντα. Οποιασδήποτε στρατηγικές χρησιμοποιείτε για να κάνετε τις δουλειές πιο ευχάριστες? Ακούω μουσική ή podcast ενώ κάνω δουλειές για να τις κάνω πιο ευχάριστες. Η μουσική και τα podcast μπορούν να κάνουν τις δουλειές πιο διασκεδαστικές. Τυχόν αγαπημένα είδη ή podcast που ακούτε? Μου αρέσει η pop μουσική και ακούω ένα podcast για αληθινά μυστήρια εγκλήματος. Η pop μουσική είναι πιασάρικη και τα αληθινά μυστήρια εγκλήματος μπορεί να είναι ενδιαφέροντα. Οποιασδήποτε συμβουλές για τη διατήρηση ενός καθαρού και οργανωμένου δωματίου?
Κάνω συνήθεια να τακτοποιώ το δωμάτιό μου κάθε μέρα και να βάζω τα πράγματα στα καθορισμένα μέρη τους. Η διατήρηση μιας καθημερινής ρουτίνας τακτοποίησης είναι χρήσιμη. Τυχόν ανταμοιβές ή κίνητρα που σας δίνουν οι γονείς σας για βοήθεια με τις δουλειές. Μερικές φορές οι γονείς μου δίνουν επιπλέον ελεύθερο χρόνο ή μου προσφέρουν το αγαπημένο μου επιδόρπιο. Ο επιπλέον ελεύθερος χρόνος και τα αγαπημένα επιδόρπια είναι μεγάλα κίνητρα. Οποιασδήποτε τελευταίες σκέψεις σχετικά με τη βοήθεια στις δουλειές? Είναι σημαντικό να συνεισφέρετε στο νοικοκυριό και να εργαστείτε μαζί ως οικογένεια. Συμφωνώ. Σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε, Άννα. Απολαύστε την ταινία και τις δουλειές σας. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Το εκτιμώ. Να έχετε μια φανταστική μέρα. Μάθημα 28. Σε άκουσα να προσφέρεις εθελοντικά στο τοπικό καταφύγιο ζώων τα Σαββατοκύριακα. Γεια σου, Άννα. Άκουσα ότι προσφέρθηκες στο τοπικό καταφύγιο ζώων τα Σαββατοκύριακα. Αυτό είναι υπέροχο. Ναι, μου αρέσει να βοηθάω στο καταφύγιο. Συμμετέχετε σε εθελοντική εργασία? Επί του παρόντος, δεν συμμετέχω σε εθελοντική εργασία. Με ενδιαφέρει όμως να μάθω περισσότερα για την εμπειρία σας. Ο εθελοντισμός στο καταφύγιο ζώων μου επιτρέπει να φροντίζω και να περνάω χρόνο με τα ζώα. Είναι ικανοποιητικό. Αυτό ακούγεται ικανοποιητικό. Πώς ξεκινήσατε με τον εθελοντισμό στο καταφύγιο? Έφτασα στο καταφύγιο και εξέφρασα το ενδιαφέρον μου για εθελοντισμό. Με καλωσόρισαν και παρήχαν εκπαίδευση. Είναι υπέροχο που ήταν ανοιχτοί σε εθελοντές. Τι είδους εργασίες κάνετε στο καταφύγιο? Βοηθάω στη σύτηση, στον καθαρισμό των περιβόλων των ζώων και μερικές φορές βοηθάω με εκδηλώσεις υιοθεσίας. Η σύτηση, ο καθαρισμός και η βοήθεια με τις υιοθεσίες είναι σημαντικά καθήκοντα. Οποιασδήποτε αξέχαστες εμπειρίες ή ιστορίες ζώων που μπορείτε να μοιραστείτε? Υπήρχε ένα κουτάβι που βοήθησα να φροντίσω και το να το βλέπω να βρίσκει ένα στοργικό σπίτι μου έφερε χαρά. Αυτό πρέπει να ήταν συγκινητικό. Έχετε σχέδια για μελλοντική εθελοντική εργασία ή άλλους σκοπούς για τους οποίους είστε παθιασμένοι? Σκέφτομαι να προσφέρω εθελοντισμό σε έναν τοπικό περιβαλλοντικό οργανισμό. Θέλω να συμβάλλω στη διατήρηση της φύσης. Αυτός είναι ένας σπουδαίος σκοπός. Η διατήρηση της φύσης είναι σημαντική. Οποιαδήποτε συμβουλή για κάποιον που ενδιαφέρεται για Βρείτε εθελοντισμό? έναν οργανισμό ή έναν σκοπό που ευθυγραμμίζεται με τα ενδιαφέροντά σας και επικοινωνήστε μαζί τους. Ο εθελοντισμός Σοφές μπορεί να κάνει συμβουλές. τη διαφορά. Ευχαριστώ που μοιραστήκατε, Άννα. Συνεχίστε την υπέροχη δουλειά στο καταφύγιο ζώων. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Το εκτιμώ. Αν θελήσεις ποτέ να έρθεις μαζί μου στο καταφύγιο, Θα το έχω ενημέρωσέ αυτό με. στο μυαλό μου. Αντίο, Άννα. Μάθημα 29. Τα βράδια είναι η αγαπημένη μου ώρα της ημέρας. Γεια σου, Άννα. Άκουσα ότι απολαμβάνετε τα βράδια όταν μπορείτε να χαλαρώσετε και να περάσετε χρόνο με την οικογένεια. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ναι, τα βράδια είναι η αγαπημένη μου ώρα της ημέρας. Τι γίνεται με σένα, Τζον, ποια είναι η αγαπημένη σας ώρα της ημέρας? Απολαμβάνω επίσης τα βράδια όταν μπορώ να χαλαρώσω και να περάσω ποιοτικό χρόνο με τα αγαπημένα μου πρόσωπα. Το να περνάς χρόνο με τους αγαπημένους σου είναι πολύτιμος. Ποιες δραστηριότητες κάνετε συνήθως κατά τη διάρκεια της βραδινής χαλάρωσης? Συχνά έχουμε οικογενειακά δείπνα, παρακολουθούμε ταινίες μαζί ή απλά κάνουμε συνομιλίες. Οικογενειακά δείπνα και βραδιές ταινιών ακούγονται ευχάριστα. Κάποιες αγαπημένες ταινίες που θέλετε να παρακολουθήσετε με την οικογένειά σας? Απολαμβάνουμε μια ποικιλία ταινιών, αλλά οι κωμωδίες και οι ταινίες περιπέτειας είναι πάντα επιτυχία. Οι κωμωδίες και οι ταινίες περιπέτειας είναι εξαιρετικές επιλογές για οικογενειακή ψυχαγωγία. Τι κάνει τις βραδιές ξεχωριστές για εσάς? Η γαλήνια ατμόσφαιρα και η ευκαιρία να συνδεθώ με την οικογένειά μου κάνουν τις βραδιές ξεχωριστές για μένα. Συμφωνώ. Η ηρεμία και η σύνδεση τα βράδια είναι ανεκτήμητες.
Υπάρχουν άλλοι λόγοι για τους οποίους απολαμβάνετε τα βράδια. Θεωρώ ότι τα βράδια παρέχουν μια ωραία ισορροπία μεταξύ της χαλάρωσης μετά από μια μέρα εργασίας και της προετοιμασίας για έναν καλό ύπνο. Αυτό είναι αλήθεια, τα βράδια μπορεί να είναι ένας χρόνος μετάβασης. Οποιασδήποτε τελετουργίες ή συνήθειες έχετε κατά τη διάρκεια της βραδινής χαλάρωσης. Μου αρέσει να διαβάζω ένα βιβλίο ή να ακούω χαλαρωτική μουσική πριν πάω για ύπνο. Με βοηθά να χαλαρώσω και να χαλαρώσω. Η ανάγνωση και η ακρόαση μουσικής είναι υπέροχοι τρόποι χαλάρωσης. Οποιασδήποτε τελευταίες σκέψεις για την αγαπημένη σας ώρα της ημέρας. Είναι σημαντικό να λατρεύουμε και να αξιοποιούμε στο έπακρο το χρόνο που έχουμε με τους αγαπημένους μας, ειδικά τα βράδια. Απολύτως. Ευχαριστώ που μοιράστηκες, Τζον. Απολαύστε τη βραδινή χαλάρωση και τον οικογενειακό σας χρόνο. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Το εκτιμώ. Να έχετε μια φανταστική βραδιά με την οικογένειά σας. Μάθημα 30. Σε άκουσα να ασκείσαι 3 φορές την εβδομάδα στο γυμναστήριο. Γεια σου, Άννα. Σε άκουσα να γυμνάζεσαι 3 φορές την εβδομάδα στο γυμναστήριο. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Ναι, προσπαθώ να παραμείνω ενεργός. Πόσο συχνά γυμνάζεσαι, Τζον? Επίσης ασκούμε 3 φορές την εβδομάδα. Με βοηθά να παραμείνω σε φόρμα και υγιής. Αυτό είναι υπέροχο. Τι είδους ασκήσεις κάνετε συνήθως στο γυμναστήριο? Κάνω έναν συνδυασμό ασκήσεων καρδιάς όπως τρέξιμο στον διάδρομο και προπόνηση δύναμης με βάρη. Η καρδιακή προπόνηση και η προπόνηση δύναμης είναι σημαντικές για τη συνολική φυσική κατάσταση. Κάποιοι συγκεκριμένοι στόχοι έχετε με τις προπονήσεις σας? Ο κύριος στόχος μου είναι να βελτιώσω την αντοχή μου και να χτίσω μυϊκή δύναμη. Η αντοχή και η μυϊκή δύναμη είναι φανταστικοί στόχοι. Έχετε κάποιες συμβουλές για να παραμείνετε παρακινημένοι να ασκήσετε τακτικά? Ο καθορισμός συγκεκριμένων στόχων, η έβρεση μιας ρουτίνας άσκησης που μου αρέσει και το να έχω έναν φύλλο προπόνησης με βοηθούν να παραμείνω παρακινημένος. Αυτές είναι χρήσιμες συμβουλές. Η ύπαρξη ενός φύλου προπόνησης μπορεί να παρέχει λογοδοσία. Οποιασδήποτε άλλες δραστηριότητες κάνετε για να παραμείνετε δραστήριοι εκτός από το γυμναστήριο? Μου αρέσουν οι υπαίθριες δραστηριότητες όπως πεζοπορία και αθλήματα με φίλους. Οι υπαίθριες δραστηριότητες είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος για να παραμείνετε δραστήριοι. Οποιαδήποτε αγαπημένα σημεία πεζοπορίας ή αθλήματα που σας αρέσει να παίζετε? Υπάρχει ένα κοντινό μονοπάτι που μου αρέσει να κάνω πεζοπορία και μου αρέσει να παίζω μπάσκετ με τους φίλους μου. Η πεζοπορία και το μπάσκετ ακούγονται συναρπαστικά. Οποιασδήποτε τελευταίες σκέψεις για την άσκηση και τη διατήρηση της δραστηριότητας? Είναι σημαντικό να βρείτε δραστηριότητες που σας αρέσουν και να κάνετε την άσκηση τακτικό μέρος της ρουτίνας σας για έναν πιο υγιεινό τρόπο ζωής. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ευχαριστώ που μοιράστηκες, Τζον. Συνεχίστε την υπέροχη δουλειά με τις προπονήσεις σας. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Το εκτιμώ. Μείνετε δραστήριοι και έχετε μια φανταστική μέρα.